Ξεκίνησε μια μέρα, μπορώ να πω, αρκετά δύσκολα. Οι τελευταίες μέρες γενικά είναι λίγο δύσκολες. Και το καλύτερο φάρμακο, όπως έχουμε πει πάρα πολλές φορές, είναι το βουνό. Βρίσκομαι λοιπόν στο Ψιλορίτη, στο ανατολικό τμήμα, στις ανατολικές κορυφές. Είμαι σε υψόμετρο 1245 μέτρα περίπου. Είμαι στη διασταύρωση των δρόμων που οδηγούν για τα Ανόγια, για τη Γέργερη πίσω μας και από εδώ για το δάσος του Ρούβα. Δεν ήταν δυνατό να έρθω στην Κρήτη και να μην ανεβώ έστω σε μια από τις κορυφές του Ψιλορίτη. Μπορεί να μην τα κατάφερα να ανεβώ στον Τίμιο Σταυρό επειδή έχει πάρα πολύ χιόνι, αλλά δεν μπορούσα να μην έρθω εδώ πέρα να ανεβώ, να γνωρίσω αυτή την ομορφιά του Ψιλορίτη. Ξεκινάμε λοιπόν. Έχω σκοπό να ανέβω σε μια κορυφή, λέγεται Γυριστή, στα 1775 μέτρα περίπου, και αν προλάβω τον χρόνο θα ανέβω και στην απέραντη κορυφή, το Κουδούνι, στα 1880. Ξεκίνησα από το χωριό Γέργερη και ανέβηκα μέχρι πάνω με το αμάξι. Άσφαλτος, καλή άσφαλτος, σχετικά καινούρια, σε αυτό το σταυροδρόμι λοιπόν. Και ξεκίνησα την πορεία μου σε πολύ βατό χωματόδρομο. Έχει κάποια χιλιόμετρα χωματόδρομο, τα οποία μετά θα γίνουν μονοπάτι όταν θα βρούμε το μονοπάτι της κορυφής. Θα μπούμε και σε ένα μικρό κομμάτι από το Ε4, το ευρωπαϊκό μονοπάτι, που περνάει και διασχίζει σχεδόν όλη την Κρήτη. Και προβλέπεται σήμερα η πεζοπορία πάρα πολύ ωραία. Είχα καιρό να κάνω μια πεζοπορία μόνος μου, τελείως μόνος μου. Νομίζω το είχα λίγο ανάγκη να ξελαμπικάρουμε λίγο. Πίσω φαίνεται, νομίζω, φαίνεται ότι είμαι ο Σταυρός, η κορυφή του Ψιλορίτη. Θα τα δούμε και στη συνέχεια. Ελάτε μαζί σε αυτό το καθαρά ορειβατικό ταξίδι. Τι να πει κανείς για αυτό το μαγικό βουνό που λέγεται Ψιλορίτης, ή αλλιώς όπως λεγότανε στην αρχαιότητα Ήδη, με γιώτα και ήτα στο τέλος. Από τους πρώτους μυθικούς θεούς εδώ που είχαν το σπίτι τους την Κρήτη και αυτό το βουνό, μέχρι τη συνέχεια της μυθολογίας που θέλει τον Δία να μεγαλώνει εδώ στις σπηλιές, μακριά από τον πατέρα του τον Κρόνο, μεγαλωμένος από τους κουρίτες που χόρευαν και πάλευαν και χτύπαγαν τις ασπίδες τους και τα σπαθιά τους για να κάνουν φασαρία, για να μην ακούγονται τα κλάματα του Δία, μέχρι το μεγάλωμα από τις νύμφες και όλα αυτά τα ωραία που μας διδάσκει η μυθολογία μας. Αλήθεια, ψέματα, κανείς δεν ξέρει. Όμως είναι τόσο όμορφα και είναι τόσο όμορφα να περπατάς σε αυτά τα μυθικά βουνά. Να βλέπεις αυτή την άγρια ομορφιά και να καθαρίζει το μυαλό σου και το κεφάλι σου. Έχουμε και συνοδεία από κάποιους μεχανόβιους. Γεια! Βλέπετε το βουνό δεν σταματάει να έχει κόσμο, και όπως ερχόμουν είδα και κάποια μητάτα. Θα σας τα δείξουμε στο τέλος να γυρίσω. Απλά δεν πήγα τώρα για να έχουμε χρόνο για την ανάβαση. Ο καιρός σήμερα είναι υπέροχος, δεν υπάρχει ίχνος από σύννεφο. Τόσες μέρες που βρίσκομαι εδώ στην Κρήτη βρέχει συνεχόμενα, επί ένα μήνα σχεδόν. Γεμίσαν όλα τα φράγματα και σήμερα μας έκανε την πιο τέλεια μέρα για να ανεβούμε. Βλέπετε το τοπίο, άγριο. Ακριβώς εκεί απέναντι είναι ο Τίμιος Σταυρός. Εδώ μπροστά αυτή η κορυφή είναι η Χαλασοκέφαλα. Και θα δούμε και τις υπόλοιπες μετά στη συνέχεια. Βρισκόμαστε σε υψόμετρο 1255 μέτρα περίπου. Ο δρόμος που πάμε τώρα είναι ισοϊψής, δεν έχει καμία έτσι υψομετρική διαφορά. Απλά βάζουμε τα χιλιόμετρα τώρα. Το έχω πει πάρα πολλές φορές. Δεν είναι η καλύτερη ιδέα να πηγαίνεις μόνος σου στο βουνό.
ειδικά σε ένα άγνωστο βουνό όπως αυτό. Γι' αυτό και σήμερα επέλεξα αυτή τη διαδρομή που είναι σχετικά, δεν ξέρω αν θα είναι εύκολη, αλλά είναι, από ό,τι έχω δει, είναι βατή και υπάρχει γενικά κυκλοφορία στο δρόμο, είτε από ορειβάτες, είτε από οχήματα, είτε από βοσκούς, είτε από μηχανές όπως είδατε τώρα. Αλλά και η μοναχική πεζοπορία έχει και αυτή τη χάρη της. Ο μόνος σου συνοδοιπόρος, ας το πούμε, είναι ο εαυτός σου, και ειδικά αν σε βασανίζουν διάφορα θέματα, έρχεσαι εδώ πάνω και τα λύνεις. Πραγματικά η θέα δεν υπάρχει, τρομερή, και ακόμα μόλις ξεκίνησα, έτσι δεν έχω ούτε χιλιόμετρο που ξεκίνησα. Όπου βλέπει το μάτι σου υπάρχει κάτι να δεις. Κάτω χαμηλά βλέπουμε μέχρι το νότιο Κρητικό πέλαγος. Και από ό,τι μου έχουν πει, εκεί πάνω στην κορυφή που θα πάμε στη Γυριστή, έχει τόσο ωραία θέα που είναι κρίμα να έρθεις εδώ πάνω και να μην πετύχεις καλό καιρό. Πραγματικά είναι φοβερή η θέα της στον κάμπο της Μεσαράς, γενικά στα υπόλοιπα βουνά, στις υπόλοιπες κορυφές του Ψιλορίτη που βλέπουμε πίσω μας. Θα περάσουμε πολύ ωραία σήμερα. Εκεί κάτω, δεν ξέρω αν φαίνεται καλά, είναι το αστεροσκοπείο της Κρήτης, το αστεροσκοπείο του Σχήνακα. Και εδώ μπροστά, αυτή η κορυφή, είναι το κουδούνι, που θα δω αν με βολέψει να πάω στη συνέχεια. Είμαι ακόμα στον δασικό δρόμο. Μέχρι στιγμής ήταν καλός, τώρα αρχίζει σιγά σιγά και χαλάει, φαντάζομαι και από τις πολλές βροχές. Και όπου να είναι, θα συναντήσω, αν έχω δει σωστά το χάρτη, το ε4 ή το μονοπάτι, τέλος πάντων, για να βγούμε στην Γυριστή. Δεν ξέρω πώς μπορώ να σας μεταφέρω αυτή την ησυχία, αυτή η ησυχία που υπάρχει εδώ πέρα. Πραγματικά, δεν ξέρω, ο καλύτερος ψυχοθεραπευτής είναι το βουνό. Για την ώρα βρίσκομαι στη θέση διπλώρη, όπου να θα συναντήσω και μια πηγή που υπάρχει εδώ πέρα. Στον δρόμο βλέπουμε διάσπαρτα μητάτα, είδα τώρα ένα, ήταν λίγο χαλασμένο βέβαια αυτό. Και όπου να είναι θα συναντήσουμε το ε4. Η ομορφιά βλέπετε, άγρια βράχια, πρίνη, διάφοροι θάμνοι. Το έδαφος αρκετά πετρώδες, θέλει προσοχή και σιγανά βήματα, δεν θέλει βιασύνες. Έχουμε χρόνο έτσι κι αλλιώς. Είναι περίπου 11 η ώρα το μεσημέρι, αλλά έχουμε χρόνο. Όπου να είναι τώρα, θα φανεί και η κορυφή Γυριστή. Βρήκα και τα πρώτα σημάδια. Παίρνετε εδώ πέρα, έχει και θέση για σκηνή από ό,τι είδα. Και εδώ δίπλα μας είναι μια δεξαμενή. Και εδώ έχει τις ποτίστρες εδώ μπροστά. Φαντάζομαι και τρεχούμενο νερό για να γεμίσουμε. Από ό,τι μου είπανε, πίνετε το νερό. Είναι καθαρό και ειδικά μετά από αυτές τις βροχές που έχει κάνει αυτό το διάστημα. Σίγουρα θα είναι καλό. Βέβαια, έχω αρκετό μαζί μου, δεν θα το διακινδυνεύσω. Και μπαίνουμε επίσημα και στο ε4 τώρα το μονοπάτι. Δεν ξέρω αν ακούτε και τα κουδούνια από τις κατσικούλες. Κοιτάξτε το μπροστά. Είναι μια μαμά με ένα κατσικάκι μικρό. Αυτή η ήχη είναι μοναδική. Και επειδή μου γράφετε στα σχόλια ότι θέλετε να τους ακούτε, αυτό το βίντεο δεν θα έχει σκληρή μουσική, θα έχει πολύ ατμοσφαιρική μουσική, για να το απολαύσετε κι εσείς όπως και εγώ. Δεν βλέπω ιδιαίτερη σήμανση και εγώ με το GPS πάω, οπότε θέλει μεγάλη προσοχή. Θα αφήσω το στίγμα για όποιον ενδιαφέρεται να έρθει, αλλά βλέπω πολύ αραιή σήμανση, σχεδόν μηδαμινή.
Όπου έχει άνοιγμα, δηλαδή ανάμεσα στους πρίνους, περνάω. Έχει αρχίσει το έδαφος, γίνεται αρκετά κακοτράχαλο. Σιγά σιγά όμως, δεν βιαζόμαστε να βγούμε. Το κακό είναι ότι χάνω λίγο υψομετρική, οπότε αυτή την υψομετρική που έχω κερδίσει θα την πάρω πάλι μετά. Αλλά από ό,τι βλέπω θα μας βάλει μέσα σε μια καναλιά εδώ πέρα για να βγούμε πάνω στον Αφιένα ουσιαστικά από τις δύο κορυφές εδώ που υπάρχουν για να βγούμε πάνω. Έχω δύο εφαρμογές που χρησιμοποιώ και οι δύο μου βγάζουν από εδώ, οπότε πάμε σωστά. Να το. Ταμπέλα το έψιλον 4. Ήρθαμε λίγο ανορθόδοξα, αλλά το βρήκαμε. Πολύ άγριο τερέν, πέτρα, θάμνη, αλλά η ομορφιά απερίγραπτη. Τώρα τα κεφάλια μέσα έχει πολύ καλή ανάβαση. Σιγά σιγά τα βήματά μας. Δεν έχει καθόλου σημάδια και πάω με αζημούθιο σχεδόν. Έχω κόψει μια αρνητική γραμμή και ανεβαίνω. Ωραία, βρήκα και τον πρώτο κούκ εδώ πέρα. Οπότε είμαστε σε καλό σημείο. Άγριο το οποίο τελείωσε. Βράχος. Κρητική, ατόφια και άγρια ομορφιά. Είμαι στα 1450 μέτρα περίπου. Έχω ακόμα άλλα 300 μέτρα υψομετρική. 250 πες. Η θέα έχει ανοίξει πάρα πολύ. Κάτω εκεί φαίνεται και ένα μητάτο. Και εδώ μπροστά ένα μικρό οροπέδιο. Και εδώ μπροστά είναι χαλασοκέφαλα και εδώ είναι κεντρικός όγκος του Ψιλορίτη με τον Τίμιο Σταυρό ακριβώς εκεί πάνω. Δεν ξέρω αν φαίνεται στην κάμερα, χαμηλά το χιόνι είναι κόκκινο από τη μεγάλη αμοθύελα που είχαμε πριν μερικές μέρες. Έχει βάλει πάντως αρκετό χιόνι πάνω. Και εδώ κάτω, αυτό το νησάκι που φαίνεται είναι τα Παξιμάδια. Νότιο Κρητικό πέλαγος. Αρχίζει η θέα και γίνεται μοναδική. Πάμε, συνεχίζουμε. Άλλο ένα σημάδι από το ε4. Και εκεί πάνω βλέπω, στην κορυφή, άλλο ένα σημάδι. Τώρα κάτι γίνεται. Βλέπω αρκετά σημάδια. Εκεί πάνω είναι κορυφή. Έχασα λίγο το δρόμο, έπρεπε να πάω από κάτω, αλλά ξεχάστηκα λίγο και βγήκα από πάνω σε ένα μικρό λόφο. Εντάξει, δεν χάθηκα, γιατί δεν έχει δέντρα, απλά έκανα λίγο scrubbing παραπάνω. Το
καλό είναι ότι δεν έχει πυκνό δάσος να χαθείς. Πάνω κάτω χαράζεις μια πορεία και πηγαίνεις. Τώρα βέβαια εντάξει είναι πιο ευδιάκριτο το μονοπάτι. Θα ακολουθήσω τον αυχένα να βγω μέχρι πάνω. Αν δω και το σημάδι του εψοντές πάλι. Τελικά την ήρθε την προσπάθειά του. Έχει αρκετή ανάβαση, αλήθεια είναι. Είμαι λίγα μέτρα στην κορυφή. 1635, περίπου 130 μέτρα ψωμεδρική ακόμα. Απόλυτη ηρεμία. Θέα, φοβερή. Κάτω βλέπουμε και το νοτιότερο σημείο της Κρήτης. Στο κεφάλι νομίζω λέγεται. Τα Παξιμάρια, το Τυμπάκι εδώ κάτω. Το αεροδρόμιο από το Τυμπάκι. Εδώ μπροστά άλλη μια άποψη της Θαλασσοκέφαλας. Πίσω φαίνεται και η μαύρη κορυφή και η σέλα του Διγενή και ο κύριος όγκος Ψιλορίτη. Άντε, λίγο ακόμα και τα λέμε στην κορυφή. Μετά από 2 ώρες ακριβώς βρισκόμαστε στην κορυφή γυριστή στα 1768 μέτρα. Η θέα, παιδιά, απερίγραπτη. Άξιζε το κόπο. Τι να σας πρωτοδείξω. Δεν υπάρχει. Ψιλορίτης. Οι κεντρικές κορυφές, οι μεγάλες, οι διχίλιαρες. Το αστροσκοπείο του Σχήνακα. Το κουδούνι. Δεν υπάρχουν. Και εδώ, λάτε να σας δείξω αυτό τι υπάρχει, παιδιά. Τρομερή θέα. Πραγματικά τρομερή θέα. Άξιζε ο κόπος. Εδώ έχει ένα πέτρινο εκκλησάκι. Πάμε να το δούμε από κοντά. Το εκκλησάκι αυτό χτίστηκε το 2012 από κατοίκους από το χωριό Ασίτες, που είναι ακριβώς από κάτω μας. Πάμε να δούμε πώς είναι μέσα. Ιερός ναός πάντων των Ενεκρίτης Διαλαψάντων Αγίων. Τι ωραία εκκλησάκια είναι αυτά εδώ πάνω. Τι μαγευτικά εκκλησάκια είναι αυτά. Τι ωραία. Λάτε για έξω να σας δείξω τώρα τη θέα. Να κλείσουμε την πόρτα. Κάτω μας φαίνεται το Ηράκλειο. Από εδώ είναι τα αστερούσια όρη με τον Κόφινα που ανεβήκαμε πριν 3 εβδομάδες περίπου. Ο άλλος ορεινός όγκος είναι τα λασιτιώτικα βουνά, το όρος δείκτη. Από εδώ είναι το κουδούνι, πάλι μια άποψη του Ψιλορίτη. Πραγματικά η θέα τρομερή.
Δεν υπάρχει, δεν μπορώ να την περιγράψω. Από τις πιο ωραίες κορυφές που έχω κάνει. Εδώ στην Κρήτη σίγουρα υψηλότερη. Και να μην ξεχνιόμαστε, με έχετε ρωτήσει πολλές φορές πώς ξεκίνησα τα βουνά, αν πάντα ασχολούμουν με τα βουνά κτλ. Η αλήθεια είναι ότι ασχολούμαι με τα βουνά, με την πεζοπορία γενικότερα και με την ορειβασία τώρα τελευταία. Λίγο πριν τον κορονοϊό, που είχα ξεκινήσει έτσι με μια πολύ μικρή παρέα που φτιάξαμε τη στράτα. Αλλά όσοι ανεβαίνουν στα βουνά θα με καταλάβουν τώρα αυτό που θα πω, ότι κολλήσαμε το μικρόβιο που λέμε, και τώρα πλέον τα βουνά μας έχουν γίνει απαραίτητα. Και κοιτάζω όπου βρεθώ, όπου είτε για δουλειά, είτε για διακοπές, είτε για οτιδήποτε, να περπατήσω στα μέρη, στα χωριά και ειδικά στα βουνά. Τα βουνά έχουν μια ενέργεια που νομίζω ότι σου μεταφέρουν κάθε φορά, που σε αλλάζουν και σαν άνθρωπο. Όπως είπα και πριν, είναι ο καλύτερος ψυχολόγος, ο καλύτερος ψυχοθεραπευτής. Έρχεσαι ψηλά στα βουνά, βρίσκεις τέτοια όμορφα εκκλησάκια, κάνεις το σταυρό σου και συνεχίζεις. Αυτά σε γενικές γραμμές. Δεν είναι πολύ τρομακτική και πολύ περιπετειώδης η ιστορία μου. Απλή ιστορία είναι, όπως όλοι οι άλλοι. Πάμε, ήρθε η ώρα να κατεβούμε σιγά σιγά. Έχουμε αρκετό δρόμο μπροστά μας. Να πάμε να σας δείξω και τα μητάτα που θα βρούμε κάτω στο δρόμο μας. Με αυτά και με αυτά κατέβηκα. Εντάξει, πώς τρέχουνε. Κατέβηκα. Πάω να πω τώρα το κεντρικό το δρόμο για να επιστρέψω πίσω. Τι ωραία είναι αυτά τα κουδούνια, πώς ακούγονται έτσι. Τι ωραία, με κοιτάνε καλά. Σου λέει, κάποιος ήρθε στο μέρος μας. Κάπως έτσι φτάσαμε πάλι στο σημείο από όπου ξεκινήσαμε, αλλά πριν κλείσω το βίντεο και σας αποχαιρετήσω για αυτή τη φορά, πάμε να σας δείξω πώς είναι ένα κρητικό μητάτο. Ελπίζω να είναι ανοιχτό. Είναι ανοιχτό. Λοιπόν, για να δούμε τι θα δούμε. Βλέπετε πώς είναι. Εδώ στη μέση ανάβονται φωτιά και πάνω έχει τη δίωδο που βγαίνει ο αέρας. Και να σας πω εδώ ότι τα μητάτα δεν έχουν φυσικό κονίωμα. Δεν υπάρχει τσιμέντο ή λάσπη, κάτι άλλο. Είναι πέτρα πάνω στην πέτρα. Φτιαγμένη με τέτοιο τρόπο ώστε να μοιράζεται το βάρος και να μένει εδώ πέρα. Είναι τα ορεινά σπίτια των κτηνοτρόφων εδώ πάνω στο Ψιλορίτη. Πανέμορφο και φοβερό. Με αυτά και με αυτά λοιπόν φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής διαδρομής. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μας στο YouTube, μια κοινοποίηση, ένα like. Ήταν λίγο περίεργο το σημερινό βίντεο. Ήταν και λίγο εξομολογητικό, λίγο περιπετειώδες, σε όλο ανάβαση, αλλά άξιζε και με το παραπάνω. Να είστε καλά και μέχρι την επόμενη φορά, πάντα ψηλά.